Γεια σας, αυτό το βίντεο θα είναι ένα unboxing από το Let's Cube It, από το οποίο δεν έχω πάρει κύβους, αλλά έχω πάρει κάποια λιπαντικά για κύβους και αυτοκόλλητα. Ας ανοίξουμε το πακέτο. Αρχικά αυτά είναι τα λιπαντικά. Έχω πάρει 3 βάρη weight, όπως τα λένε στα αγγλικά. Τα ανοίξω σε 2 λεπτά. Ένα σακουλάκι. Εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες κάρτες από ό,τι βλέπω από το Let's Cube It και τα αυτοκόλλητα και αυτό. Αρχικά ξεκινήσουμε με τη τσαντούλα, η οποία δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι μια τσάντα για κύβο. Εντάξει, ό,τι πρέπει. Έπειτα πήρα κάποια αυτοκόλλητα. Είναι πολλές κάρτες. Πήρα κάποια αυτοκόλλητα, τα οποία είναι όλα για τον Hourlong version 2 που έχω, που του λείπουν κάποια αυτοκόλλητα και όλα τα υπόλοιπα δεν είναι σε καλή κατάσταση. Και έχουμε άσπρο, fluorescent orange, green, forest green, yellow το κανονικό, ocean blue και fluorescent red νομίζω. Έπειτα πήρα κάποια λιπαντικά για τους κύβους. Και μαζί έρχονται και αυτές οι μύτες για να βάζετε το λιπαντικό. Αρχικά έχω να πω ότι κολλάνε για κάποιο λόγο απ' έξω. Κολλάνε αρκετά κιόλας. Έπειτα έχουμε αυτό, είναι το Weight 5, που είναι ουσιαστικά το πιο πώς να το πω, το λιπαντικό, το οποίο είναι πολύ συμπαγές. Έπειτα είναι το Weight 1 που είναι αρκετά γρήγορο και το Weight 2. Ουσιαστικά σε αυτά βάζεις τα καπάκια, τις μύτες, αφού νομίζω ξεβιδώσεις αυτό, και εφαρμόζεις όσο χρειάζεται ο κύβος σου. Αυτά ουσιαστικά εγώ πήρα 10 ml, γιατί δεν πιστεύω να κάνω παραγγελία στο σύντομα, οπότε είπα να πάρω αρκετές μεγάλες ποσότητες για τους κύβους. Και ουσιαστικά αυτό είναι το unboxing. Συγγνώμη που ήταν σύντομο. Ουσιαστικά έχουμε τα αυτοκόλλητα, τα λιπαντικά που είναι weight 5, weight 2 και weight 1 και αυτή η σακούλα. Τα αυτοκόλλητα είναι αρκετά καλής ποιότητας. Τα sticker shades είναι glossy, είναι λεπτά αυτοκόλλητα και δεν φαίνεται πολύ πιο μεγάλα, δεν κάνουν μεγαλύτερο το κύβο. Το μόνο λάθος που έκανα εγώ προσωπικά είναι ότι πήρα κανονικό red, πορτοκαλί και πήρα fluorescent red, το οποίο δεν έχει τεράστια διαφορά. Έπειτα, τα λιπαντικά, έχω δοκιμάσει το weight 1 και το weight 5. Weight 5 έβαλα στο core του tangle μου και weight 1 έβαλα στα κομμάτια και ο κύβος έχει γίνει πολύ πιο γρήγορος και πολύ πιο σταθερός. Έπειτα έβαλα weight 1 στον Hourlong μου, πολύ λίγο, και έχει γίνει πάρα πολύ γρήγορος και πολύ smooth. Απλά πολλές φορές unstable, που δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό ή όχι. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου.